Xanta ξεκίνησε από μια ομάδα 6 ερευνητών που συνεργάζονται στενά τα τελευταία 5 χρόνια στο εργαστήριο Data Lab του Τμήματος Πληροφορικής του Απιθύτα. Με διάφορες ειδικότητες, αλλά με το ίδιο πάθος. Να κάνουμε τεχνολογία πιο πρακτική, πιο ανθρώπινη και πιο αξιόπιστη. Βλέποντας ουσιαστικά τον αντίκτυπο της δουλειάς μας σε εθνικά και ευρωπαϊκά ερευνητικά έργα, σε κάποια φάση προέκυψε η ιδέα ότι μπορούμε να βγάλουμε την έρευνά μας έξω από τα papers και να δούμε αν δουλεύει στην πραγματικότητα. Οπότε αυτό ακριβώς κάνουμε. Παίρνουμε την τεχνογνωσία μας στην τεχνητή νοημοσύνη και την ανάλυση δεδομένων και τη μετατρέπουμε σε εργαλεία που προσφέρουν λύσεις σε επιχειρήσεις, στους οργανισμούς αλλά και στην κοινωνία. Εκεί που δίνουμε ιδιαίτερο βάρος είναι στο fair και trustworthy AI, δηλαδή τεχνολογία που δεν είναι μόνο έξυπνη, αλλά δίκαιη και αξιόπιστη. Γιατί, κατά τη γνώμη μας, η επόμενη μεγάλη πρόκληση δεν θα είναι ποιος έχει το πιο δυνατό μοντέλο ή σύστημα, αλλά ποιος έχει το πιο έμπιστο και δίκαιο σύστημα. Το πεδίο στο οποίο δραστηριοποιούμαστε είναι πραγματικά ευρύ, αλλά έχει ένα ξεκάθαρο συγκλονιστικό στοιχείο: την αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης για να μετατρέπουμε δεδομένα σε πρακτική αξία. Στην παλέτα των λύσεων που προσφέρουμε περιλαμβάνονται συστήματα ανίχνευσης ανομαλιών, όπως ο έγκαιρος εντοπισμός ρεύματοκλοπών, όπου η έξυπνη ανάλυση δεδομένων μπορεί να κάνει πραγματική διαφορά. Συστήματα πρόβλεψης που βασίζονται στη χρήση πολλών πηγών εξωτερικών δεδομένων σε συνεργασία με επεξηγηματικά μοντέλα μηχανικής μάθησης και τεχνητής νοημοσύνης. Ολοκληρωμένες λύσεις για την οπτική και διαλογική εξερεύνηση δεδομένων, όπου ουσιαστικά τι κάνουμε: πολύπλοκα datasets μετατρέπονται σε καθαρή και χρήσιμη πληροφορία μέσα από εύληπτες οπτικοποιήσεις και ψηφιακούς βοηθούς που αξιοποιούν τις δυνατότητες των μεγάλων γλωσσικών μοντέλων, τα LLM. Και τέλος, τεχνικές ανίχνευσης και αντιμετώπισης μεροληψίας, του bias δηλαδή, σε μοντέλα μηχανικής μάθησης και τεχνητής νοημοσύνης, στα πλαίσια συμμόρφωσης με κανονιστικά πλαίσια όπως το EU AI Act. Κομβικό στοιχείο της δουλειάς μας είναι ότι οι λύσεις μας έχουν πάντα ανθρώπινη επίβλεψη, ώστε η ανθρώπινη κρίση να παραμένει στο επίκεντρο. Τώρα, για τα επόμενα βήματα, ζούμε σε μια εποχή που η αγορά ψηφιακών λύσεων και ιδιαίτερα το Gen AI τρέχει με ηλικιώδεις ρυθμούς. Θεωρούμε κρίσιμο η καινοτομία να συμβαδίζει με τη διαφάνεια και τη συμμόρφωση. Αυτός είναι και ο άξονας γύρω από τον οποίο χτίζουμε το νέο μας προϊόν. Μια πλατφόρμα για AI compliance και AI governance σε μια αγορά που πιστεύουμε ότι θα καθορίσει το μέλλον του AI στην πράξη. Ήδη έχουμε συνεργαστεί με μεγάλους οργανισμούς και εταιρείες όπως ο ΔΔΕ, η Alumil, η Siemens, μέσα κυρίως από διαγωνισμούς αλλά και πιλωτικά έργα, όπου αναπτύξαμε λύσεις όπως αντιλαμβάνεστε σε πολύ διαφορετικά domains. Αλλά αυτό δείχνει και τη βασική μας δύναμη, ότι οι λύσεις μας είναι cross-domain, domain agnostic και μπορούν να προσαρμοστούν στις ανάγκες κάθε κλάδου. Μια επιχείρηση μπορεί να συνεργαστεί μαζί μας με διάφορους τρόπους. Μέσα από ένα consulting project, με την ανάπτυξη μιας tailor-made λύσης ενός custom συστήματος, το οποίο προσφέρει λύση για ένα συγκεκριμένο πρόβλημα της εταιρείας ή του οργανισμού, ή με την εξέλιξη προσαρμογή εργαλείων που ήδη έχουμε αναπτύξει, καθώς φυσικά και μέσω συμπράξεων σε ερευνητικά ευρωπαϊκά προγράμματα όπως το Horizon Europe. Οι τεχνολογίες μας, από AI applications, analytics, anomaly detection, bias detection, forecasting, μέχρι εργαλεία για οπτική εξερεύνηση δεδομένων, ωφελούν τις επιχειρήσεις είτε απλοποιώντας πολύπλοκες διαδικασίες, είτε παρέχοντας πολύτιμο feedback για καλύτερες στρατηγικές αποφάσεις. Το μεγαλύτερο όφελος όμως είναι ότι μια τέτοια συνεργασία δίνει στις επιχειρήσεις άμεση πρόσβαση σε τεχνογνωσία εχμής, σε λύσεις που δεν είναι μόνο καινοτόμες, αλλά fair and trustworthy. Η εταιρεία RealMint είναι μια spin-off από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, που ιδρύθηκε από 3 co-founders, τον καθηγητή κύριο Ιωάννη Βλαχάβα και 2 υποψήφιους διδάκτορές του, εμένα και τον Γιώργο Τολιάπη. Παρά την πρόσφατη ίδρυση της εταιρείας, η ανάπτυξη των προϊόντων της ξεκίνησε το 2018 από μια ερευνητική ομάδα του Εργαστηρίου Ευφυών Συστημάτων. Το αντικείμενο της εταιρείας είναι η ανάπτυξη λύσεων τεχνητής νοημοσύνης, κυρίως για την πρόβλεψη ζήτησης και την προβλεπτική συντήρηση. 2 μεγάλοι πελάτες της εταιρείας είναι η εταιρεία Μασούτης και η εταιρεία Mytilineos. Το Dimandio είναι το βασικό προϊόν της εταιρείας και είναι ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης, το οποίο μπορεί να αναλύσει ιστορικά δεδομένα πωλήσεων και άλλα χαρακτηριστικά. Από το 2021, η εταιρεία Μασούτης χρησιμοποιεί το Dimandio για να προβλέψει τη ζήτηση σε εκατοντάδες καταστήματα με χιλιάδες κωδικούς προϊόντων και πλέον το προϊόν είναι απαραίτητο για την ομαλή λειτουργία της εφοδιαστικής αλυσίδας. Πέρα από τη Μασούτης και τη Mytilineos, υπάρχουν 4 ακόμα εταιρείες που αυτή τη στιγμή δοκιμάζουν το προϊόν σε μια πιλωτική δοκιμή 3 μηνών. Αυτή τη στιγμή η εταιρεία βρίσκει νέους πελάτες μέσω συναντήσεων B2B και από τη συμμετοχή της σε διεθνείς εκθέσεις. Παρά το γεγονός αυτό, σύντομα θα λανσάρουμε μια νέα έκδοση του Dimandio, η οποία θα υποστηρίζει 3 εκδόσεις και θα είναι διαθέσιμη μέσω Marketplace.
Η πρώτη ονομάζεται Self-Service και μέσω αυτής της έκδοσης μπορεί κανείς να κατεβάσει και να εγκαταστήσει εύκολα το Demandio σε κάποιο γνωστό ERP, όπως τη Centersoft ή το SAP. Η δεύτερη έκδοση ονομάζεται eDemandio και απευθύνεται σε e-shop owners της πλατφόρμας e-commerce, οι οποίοι επίσης θα μπορούν να εγκαταστήσουν το σύστημα μέσω του WordPress Plugins Marketplace. Η τρίτη έκδοση είναι η Enterprise, η οποία απευθύνεται κυρίως σε μεγάλους πελάτες που έχουν ειδικές ανάγκες στην ανάλυση μεγάλων δεδομένων. Η Serious Mind είναι μια εταιρεία που δημιουργήθηκε μέσα από το WOC. Μια spin-off που αποτελείται από εμένα, τον Γιώργο Λιάπη, τον καθηγητή Ιωάννη Βλαχάβα και τον υποψήφιο διδάκτορα Ελευθέριο Κουλούμπρη. Μέσα από τη Serious Mind προσπαθούμε να αλλάξουμε τον τρόπο που γίνεται η αξιολόγηση των παικτών. Μέσα από ψηφιακά δωμάτια απόδρασης, από ψηφιακά escape room, με χρήση τεχνητής νοημοσύνης, κάνουμε την αξιολόγηση της προσωπικότητας πιο άμεση, πιο διαδραστική και λιγότερο μεροληπτική. Αγοράς στόχος της Serious Mind είναι οι εταιρείες και το HR. Ο HR Manager μέσα από ένα σύστημα διεπαφής μπορεί να βρει τις συσχετίσεις ανθρώπων και προσωπικότητας για να κάνει τις βέλτιστες προσλήψεις. Η Serious Mind προσφέρει 3 παιχνίδια. Το Mind Escape, ένα δωμάτιο απόδρασης για την αξιολόγηση προσωπικότητας, το Real Escape, ένα multiplayer δωμάτιο απόδρασης για να μπορέσουμε να βγάλουμε στοιχεία για την ομάδα και το Neuro Escape, το οποίο κάνει ανίχνευση συμπεριφορών ΔΕΠΗ. Ονομάζομαι Πέτρος Πατιάς, είμαι καθηγητής στο τμήμα τοπογράφων μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και εκπροσωπώ την εταιρεία Κύκλο, που είναι η spin-off του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Η εταιρεία μας δημιουργήθηκε το 2020 από 4 καθηγητές και 2 φοιτητές και από τότε δραστηριοποιούμαστε στο κομμάτι της γεωπληροφορικής. Με αυτό ήθελα να πω ότι πρόκειται για την διαχείριση, την ανάπτυξη, την εκμετάλλευση των δεδομένων που αφορά το τρισδιάστατο χώρο, τα τρισδιάστατα αντικείμενα και οτιδήποτε συμβαίνει σε αυτό το χώρο. Σκοπός μας ήταν να κεφαλαιοποιήσουμε πρακτικά τα ερευνητικά αποτελέσματα που τα περασμένα χρόνια είχαμε κάνει, με σκοπό να αναπτύξουμε περαιτέρω τον δείκτη τεχνολογικής οριμότητας των προϊόντων αυτών και με αυτόν τον τρόπο να δημιουργήσουμε νέα προϊόντα και να δημιουργήσουμε και νέες υπηρεσίες που αφορούν αυτόν τον χώρο. Δραστηριοποιούμαστε ουσιαστικά σε 3 αντικείμενα. Ένα από αυτά αφορά την χρήση εικόνων, είτε αυτές οι εικόνες έρχονται από δορυφόρους, είτε έρχονται από αεροκάμερες, είτε έρχονται από drones, είτε από επίγειες λήψεις. Το δεύτερο θέμα αφορά την το δυναμικό εντοπισμό της θέσης και της κίνησης αντικειμένων και ανθρώπων μέσα στον τρισδιάστατο χώρο. Και το τρίτο πράγμα, εξ ανάγκης, είναι επειδή τα δεδομένα αυτά είναι μεγάλα από τη φύση τους, ήταν η διαχείριση μεγάλων δεδομένων, χρησιμοποιώντας κυρίως τεχνικές μηχανικής μάθησης και σύγχρονης τεχνολογίας. Αυτό μας έδωσε τη δυνατότητα να αναπτύξουμε τα περασμένα χρόνια οριζόντιες κατά βάση εφαρμογές και αλγόριθμους που είχαν σκοπό να πάρουν τα ερευνητικά αποτελέσματα και να τα πάνε σε ένα άλλο στάδιο. Θα σας δώσω μερικά παραδείγματα για να καταλάβετε τι ακριβώς εννοώ. Ξεκινήσαμε για παράδειγμα από ένα ερευνητικό πρόγραμμα που τρέξαμε μαζί με την Fiat, την αυτοκινητοβιομηχανία, και αφορούσε την ασφάλεια των εργαζομένων στον εργοστασιακό τους χώρο. Αυτό μας βοήθησε, προκειμένου να λύσουμε το πρόβλημα αυτό, να αναπτύξουμε κάποιες τεχνολογίες, οι οποίες στη συνέχεια εφαρμοστήκαν σε μια σειρά από άλλα πράγματα, όπως για παράδειγμα το Panic Button που τρέχει σήμερα στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, όπως για παράδειγμα τα προϊόντα που αναπτύξαμε για τουριστική χρήση και αφορούν την παρουσίαση θαμμένων αρχαιοτήτων, αλλά και πράγματα που έχουμε ήδη στο κανάλι παραγωγής μας και αφορούν διαχείριση κίνησης και εντοπισμού θέσης προσώπων μέσα σε μεγάλους χώρους, όπως για παράδειγμα νοσοκομεία, αεροδρόμια, μεγάλα εργοστάσια κτλ. Ένα άλλο παράδειγμα είναι το software που δημιουργήσαμε μαζί με τον Σύλλογο Μεσητών Θεσσαλονίκης και αφορούσε την χρήση τεχνητής νοημοσύνης στην αξιολόγηση της αξίας ακινήτων. Αυτό στη συνέχεια μετασχηματίστηκε και μετασχηματίζεται ακόμα και αφορά τη διαχείριση χαρτοφυλακίων σε τραπεζικό τομέα, αλλά και σε ένα ειδικό software το οποίο πρόκειται να βγει μέχρι το τέλος του χρόνου και αφορά στην καταπολέμηση της δυσκολίας που έχει η τοπική αυτοδιοίκηση στο να αξιοποιήσει την περιουσία της. Αυτό στη συνέχεια μετασχηματίζεται, όπως καταλαβαίνετε, και σε άλλα προϊόντα. Με αυτόν τον τρόπο, ενώ είχαμε το αποτέλεσμα μιας ερευνητικής συνεργασίας που είχαμε με το Κρατικό Οδείο Θεσσαλονίκης για τη διαχείριση συναυλιών, το οποίο στη συνέχεια μετασχηματίζεται και αφορά την κίνηση ανθρώπων και την διαχείριση πολυμεσικού υλικού
σε μεγάλες εκθέσεις. Ένα επίσης καλό παράδειγμα θα ήταν ένα πρόγραμμα το οποίο έτρεξε παλιότερα και το οποίο σκοπό είχε να εντοπίσουμε παράνομες δραστηριότητες που είχαν περιβαλλοντικό αποτύπωμα, όπως για παράδειγμα παράνομες εξορίξεις, παράνομες αποδασώσεις κτλ. Αυτό σαν προϊόν πια μετασχηματίστηκε στη συνέχεια σε αυτό που ονομάζουμε data cubes και τα οποία μας δίνουν τη δυνατότητα να διεκδικήσουμε μια θέση στο ελληνικό σύστημα δορυφορικών δεδομένων χρησιμοποιώντας δεδομένα από μικροδορυφόρους πια. Αυτό είναι για να σας δώσω ένα παράδειγμα πώς ακριβώς λειτουργούμε. Δημιουργούμε δηλαδή οριζόντιες εφαρμογές και οριζόντιους αλγόριθμους και προσπαθούμε αυτά να τα κεφαλαιοποιήσουμε σε διάφορα κομμάτια δραστηριοτήτων, άλλων δραστηριοτήτων. Αυτό βέβαια δεν θα κομίσω γλάφκα στην Αθήνα αν θα πω ότι η τεχνολογία ραγδαία αναπτύσσεται, αλλά αυτό έχει για μας μερικά πρακτικά αποτελέσματα. Ένα από αυτά είναι για παράδειγμα ότι δεν μπορούμε να μείνουμε ποτέ έξω από το ευρωπαϊκό οικοσύστημα. Είμαστε αναγκασμένοι και το θέλουμε κιόλας να είμαστε στην αιχμή της τεχνολογίας, γιατί αυτή αναπτύσσεται με πολύ έντονο ρυθμό και άρα δεν μπορούμε να χάσουμε αυτό το τρένο. Αυτό μας δίνει την όθηση για να συμμετέχουμε σε ευρωπαϊκά προγράμματα. Ένα δεύτερο αποτέλεσμα πρακτικό επίσης είναι ότι ακριβώς επειδή αυτή η τεχνολογία με πολύ έντονο ρυθμό αναπτύσσεται, πολύ γρήγορα απαξιώνεται κιόλας. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει από τη στιγμή που αναπτύσσεται μια τεχνολογία μέχρι τη στιγμή που κεφαλαιοποιείται αυτή η τεχνολογία να μην μεσολαβήσει μεγάλο χρονικό διάστημα. Για να γίνει αυτό, πολλά πράγματα πρέπει να συμβούν και ένα από αυτά είναι να υπάρχουν διαθέσιμα χρόνος και χρήμα και γνώση. Ένα τρίτο παράδειγμα είναι ότι ένας τρίτος παράγοντας είναι ότι όλα τα προϊόντα των ερευνητικών προγραμμάτων δεν κεφαλαιοποιούνται αναγκαστικά σε νέα προϊόντα. Άλλα από αυτά μπορούν να γίνουν νέα προϊόντα, άλλα από αυτά δεν μπορούν να γίνουν νέα προϊόντα, άλλα από αυτά δεν θέλουμε να γίνουν νέα προϊόντα και πολλά από αυτά τελικά καταλήγουν να γίνουν υπηρεσίες. Άρα, και σε ένα σημείο και η υπηρεσία μπορεί να είναι η ίδια ένα προϊόν. Άρα, ο τρίτος παράγοντας που μας σωθεί στη δικιά μας την δραστηριότητα είναι να αναπτύξουμε τον δίκτυο ωριμότητας, τεχνολογικής ωριμότητας των προϊόντων μας αυτών και με αυτόν τον τρόπο να ξεχωρίσουμε ποια από αυτά είναι προϊόντα που σταδιακά θα πρέπει να κινηθούν και να εμποροποιηθούν και ποια από αυτά θα παραμείνουν σε επίπεδο υπηρεσίας και με αυτόν τον τρόπο να παράγουμε υπηρεσίες. Αυτό ήταν που μας οδήγησε όλα αυτά τα χρόνια στο να συμμετέχουμε αυτή τη στιγμή στα προηγούμενα 2,5 χρόνια δηλαδή, γιατί από το 2020 που ξεκινήσαμε και λόγω COVID, πρακτικά μετά από 2 χρόνια ουσιαστικά από ένα στάδιο αρχίσαμε την δραστηριότητά μας. Τα τελευταία 2,5 χρόνια συμμετέχουμε σε 7 ευρωπαϊκά προγράμματα και έχουμε και 9 έργα παροχής υπηρεσιών. Αυτό μας έδωσε την κρίσιμη μάζα για να μπορούμε να ασχολούμαστε με όλα αυτά τα πράγματα που σας είπα πριν. Και βέβαια κοντά σε αυτό θα πρέπει να πούμε και ένα επιπλέον πράγμα το οποίο και αυτό αξίζει να σημειωθεί και αυτό εξαρτάται από την άνοδο της τεχνολογίας. Είναι 2 πράγματα. Το ένα είναι η πιστοποίηση κατά ISO, γιατί με αυτόν τον τρόπο οι υπηρεσίες σου είναι πιο τυποποιημένες και πιο αξιόπιστες, αλλά από την άλλη μεριά δημιουργεί και ένα τεχνολογικό brand για τη συνεργασία με τρίτους. Και το δεύτερο πράγμα βέβαια είναι η διαχείριση και η αξιοποίηση και η αξιολόγηση της πνευματικής ιδιοκτησίας. Αυτά είναι τα θέματα που μας απασχολούν και με αυτά ασχολούμαστε όλα αυτά τα χρόνια. Ευχαριστώ.